Πριν λίγες μέρες βρεθήκαμε με τους μαθητές μου και κουβεντιάσαμε και συζητήσαμε κάποια προβλήματα. Προβληματιστήκαμε πάρα πολύ και νοιαζόμαστε γι' αυτό το περιστατικό με το Βενιζέλιο που θέλουν να το κάνουν ιδιωτικό και όλα αυτά. Κάναμε μία επιστολή πριν λίγες μέρες για τον κύριο Υπουργό για να αλλάξει όλο αυτό. Ουσιαστικά αναφέραμε το τι συμβαίνει αυτή τη στιγμή στην πόλη μας, στο Βενιζέλιο, το οποίο μας προβλημάτισε πάρα πολύ, διότι αν κλείσει και ιδιωτικοποιηθεί ένα από τα δύο νοσοκομεία που έχουμε στο Ηράκλειο, το Παπαγνή θα επιβαρυνθεί περισσότερο και ήδη ήταν επιβαρυμένο. Από τη στιγμή που θα ιδιωτικοποιηθεί ένα από τα δύο νοσοκομεία του Ηρακλείου, οι πολίτες δεν θα έχουν την πολυτέλεια να πληρώνουν παραπάνω χρήματα για να έχουν άμεση εξυπηρέτηση από ένα νοσοκομείο που θα έπρεπε να είναι δωρεάν κανονικά. Ούτε καν να πληρώνουμε, γιατί η δημόσια υγεία είναι κάτι πολύ σημαντικό και δεν θα έπρεπε να πληρώνουμε για τίποτα αφού πληρώνουμε ήδη τους φόρους. Συντάξαμε μία επιστολή την οποία θα τη στείλουμε στον Υπουργό Υγείας και λέει πολλά πράγματα τα οποία μας κάνανε να νιώσουμε μία ευαισθησία, γιατί ένας συμμαθητής μας παραλίγο να χάσει τη ζωή του, ήταν σε πολύ κακή κατάσταση και πραγματικά αν δεν ήταν ανοιχτό αυτή τη στιγμή το Βενιζέλιο, μπορεί να έχει χάσει και τη ζωή του. Και θα μπορούσε να είναι ο καθένας αυτό που έπαθε το παιδί το συγκεκριμένο. Και δεν είναι σωστό να κάτσουν και να κλείσουν ένα νοσοκομείο το οποίο μας βοηθάει και ήδη είχε προβλήματα και έπρεπε να το είχαν φτιάξει ήδη, να το είχαν διορθώσει με τους γιατρούς. Όχι να το ιδιωτικοποιήσουν, να το φτιάξουν κανονικά. Γιατί δεν είναι λύση να μας βάζουν να πληρώνουμε κι άλλα πράγματα. Ως πολίτες έχουμε την απαίτηση να πληρώνουμε τους φόρους που μας βάζουν να πληρώσουμε και να μην πληρώνουμε επιπλέον πράγματα που δεν χρειάζονται.